Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία πίτσα φανταστική με ένα ζυμάρι το οποίο δεν υπάρχει. Όταν το φτιάξετε μία φορά θα το φτιάχνετε και θα το ξαναφτιάχνετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, όπως σας είπα, θα φτιάξουμε ένα ζυμάρι φανταστικό, έτσι. Έχει μια μικρή διαδικασία αλλά γίνεται πεντανόστιμο. Σε ένα μπολ θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, ένα φακελάκι ξερή μαγιά, ενάμιση φλιτζάνι χλιαρό νερό. Είναι 375 γραμμάρια. Η ζάχαρη είναι μία κουταλιά του γλυκού, όπως σας είπα είναι 6 γραμμάρια με 7 και 6 με 7 γραμμάρια είναι η μαγιά μου. Θα ανακατέψω λίγο να διαλυθεί η μαγιά, δεν ενεργοποιούμε, δεν κάνουμε τίποτα. «50 γραμμάρια ελαιόλαδο, 4 κουταλιές της σούπας, μία κουταλιά της σούπας ξύδι». Ανακατεύω. 3 σκούπες αλεύρι, 450 γραμμάρια και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 6 με 7 γραμμάρια. Ανακατεύω. Το ζυμάρι αυτό μπορείτε να το φτιάξετε από το βράδυ και να κάνετε την πίτσα σας την επόμενη ημέρα, αφού το βάλετε όμως στο ψυγείο και αφού χρησιμοποιήσετε νερό σε θερμοκρασία δωματίου. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Σκεπάζουμε με μεμβράνη. Και αφήνουμε μισή ωρίτσα να φουσκώσει το ζυμάρι μας και να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Σε ένα μπολ έχω βάλει 250 γραμμάρια σάλτσα ντομάτας. Εγώ έχω σπιτική. Αν δεν έχετε σπιτική μπορείτε να βάλετε χυμό. Έτσι, αγοραστό. Θα βάλω πιπέρι. Λίγο αλάτι. Θυμάρι ή ρίγανη. Εγώ προτιμώ το θυμάρι γιατί είναι λίγο πιο ουδέτερο. Ανακατεύω καλά και αφήνω στην άκρη. Μισή ωρίτσα μετά θα πάρουμε μια σπάτουλα, βουτάμε σε νερό και κάνουμε αυτό το πράγμα. Αφήνουμε άλλα 10 λεπτά. Θα το κάνουμε άλλη μια φορά και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία να φτιάξουμε την πίτσα μας. Λοιπόν, 10 λεπτά μετά βουτάμε τα χέρια μας στο νερό και κάνουμε αυτό το πράγμα. Ωραία. Λοιπόν, θα αφήσουμε τώρα άλλα 10 λεπτάκια και θα πάμε να στήσουμε την πίτσα μας. Λοιπόν, περάσαν τα 10 λεπτά, πάμε τώρα. Θα πάρω ένα ταψί 25x37, έτσι είναι το μεγάλο ταψί. Έχω βάλει λαδόκολλα εγώ, αλλά το έχω κάνει για τις ανάγκες του βίντεο, εσείς μπορείτε να μην βάλετε αν θέλετε. Θα αδειάσουμε. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο και θα βάλουμε και λίγο ελαιόλαδο στα χέρια μας. Θα απλώσουμε. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα βάλουμε από τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει.
Απλώνουμε να πάει παντού. Ωραία. Πάμε να απλώσουμε να πάει παντού. Μην φοβηθείτε να την δουλέψετε τη ζύμη σας, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εδώ έχω τυριά που λιώνουν. Έτσι, εγώ έχω επιλέξει σήμερα να βάλω τσένταρ και γκούντα. Θα βάλω μπέικον. Μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί ή αλαντικό θέλετε εσείς. Έτσι, δεν... Αυτά είναι γούστα. Επίσης οι ποσότητες είναι... Τις κανονίζετε εσείς ανάλογα τα δικά σας τα γούστα και πόσο θέλετε να είναι πλούσια ή όχι. Εντάξει. Θα προσθέσω τυρί. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει περίπου 400 γραμμάρια τυρί. Ωραία. Θα προσθέσω μπέικον και από πάνω. Τη σχάρα του φούρνου μου θα την βάλω χαμηλά γιατί θέλουμε να ψηθεί από κάτω περισσότερο λόγω του ζυμαριού. Και μόλις του βάλω το υπόλοιπο μπέικον πάμε για ψήσιμο. 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Η πίτσα μας είναι έτοιμη. Να τη φτιάξετε γιατί είναι πεντανόστιμη. Κομμένη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο όπως πάντα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.